Γεια χαρά φίλες και φίλοι και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο review από το Heroes for a Day. Είχαμε καιρό να το κάνουμε, αλλά ένιωσα την ανάγκη πάλι ένα ωραίο blast from the past και τώρα σας φέρνω έτσι μια ωραία ναϊντήλα έτσι για να θυμηθούμε τα παλιά. Λοιπόν, Transformers, αλλά όχι τα κλασικά που ξέρουμε, όχι κάτι καινούριο, όχι τον Super Optimus εκεί με την υποτική μορφή από το Last Night και το Age of Extinctions. Έχω Optimus Primal, Beast Wars, δεύτερη σεζόν, Transmetals, Full Nintila 1998. Πραγματικά όσοι τα είχατε θα γουστάρετε, όσοι δεν τα έχετε, καλά μπορείτε να τα προμηθευτείτε κιόλας, αλλά τέλος πάντων μπορεί να τα βλέπατε και να σας αρέσανε. Beast Wars λοιπόν, ο πόλεμος των ζώων, Transformers που γίνονταν ζώα στην προϊστορική εποχή. Λοιπόν, και ξεκινάμε εννοείται βέβαια με ποιον άλλον, τον Big Bot, τον Fearless Leader, τον Optimus Primal. Καλά, μην περιμένετε κουτί, αυτή τη φιγούρα την έχω τόσο παλιά που πραγματικά έχω χάσει το λογαριασμό. Υποτίθεται ότι είναι γορίλας, αλλά όχι ότι να είναι γορίλας, Transmetal γορίλας, πράγμα που σημαίνει ότι καταρχάς ήταν από τη δεύτερη σεζόν των Beast Wars Transformers, και το χαρακτηριστικό έτσι, το gimmick ήταν ότι ήταν Transmetals, άρα ότι ήταν ζώα που ήταν πιο μηχανικά στη μορφή ζώου και πιο οργανικά στη μορφή ρομπότ. Ήταν λίγο περίεργο κόνσεπτ, αλλά ωραίο φαινότανε. Λοιπόν, αυτή είναι η μορφή του, έχει πολύ κοντά πόδια. Λοιπόν, η κίνησή του είναι ως εξής. Περιστρέφεται 360 μοίρες όμως, αλλά θέλει προσοχή εδώ στα πλευρά. Έχει σουιβελάκι στον ώμο. Τα πόδια του πάνε λίγο έτσι προς τα μπρος, αλλά μήπως πηγαίναν έτσι. Τέλος πάντων, δεν θυμάμαι. Και τίποτα άλλο βασικά. Νομίζω έχει και άνοιγμα προς το πλάι και η μέση περιστρέφεται, αλλά αυτό είναι κυρίως για τη μεταμόρφωση. Το κεφάλι δεν γυρίζει, τίποτα άλλο. Λοιπόν, και τώρα πάμε για την πρώτη μεταμόρφωση. Για όσους θυμάστε, τους μοιημένους, δεν θα πάμε κατευθείαν στη μορφή ρομπότ, αλλά η δεύτερη σεζόν που ήταν Transmetals είχαν το εξής χαρακτηριστικό. Όσο ήταν ζώα, μπορούσαν να αποκτήσουν και μια δεύτερη μεταμόρφωση, η οποία παρέμενε στη μορφή ζώου, αλλά τους έδινε και κάποια μορφή τύπου οχήματος. Λοιπόν, εδώ ο Optimus Primal είχε το εξής. Σηκωνόταν αυτό, κατεβάζουμε το πίσω μέρος του ποδιού ως αυτό το σημείο, το περιστρέφουμε ομοίως και εδώ. Έχουν γίνει λίγο ίσως stiff, λίγο σκληρούλια τα joints λόγω παλαιότητος. Βγάζουμε αυτά τα κομμάτια, τα εκτείνουμε και τα ενώνουμε μεταξύ τους. Με αποτέλεσμα ο Optimus να γίνεται ένας γορίλας που κάνει sky surf. Και μάλιστα εδώ πέρα αυτό το όπλο λειτουργούσε και ως booster για να του δίνει όθηση και να πετάει. Νόστιμο gimmick, έτσι, και καλά τότε που το βλέπαμε για πρώτη φορά, έτσι ήταν super cool να βλέπεις έναν γορίλα να πετάει έτσι με υπτάμενη σανίδα ή κάτι τέτοιο. Ωραίος φαίνεται. Λοιπόν, και πάμε τώρα για την μορφή ρομπότ. Cheetor. Κατεβάζουμε το όπλο και καλά. Διαχωρίζουμε αυτές τις δύο ενώσεις, τις φέρνουμε κάτω. Γυρνάμε αυτό το κομμάτι προς τα κάτω, όπως
όσο πάει, ομοίως, ισιώνουμε τα πέλματα και τώρα τον έχουμε έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Λοιπόν, το όπλο είπαμε πάει κάτω, ανοίγουμε αυτά τα πλαστικά πανελάκια και τα φέρνουμε προς τα πάνω, δεν πάνε κάπου, απλά τα βγάζουμε λίγο από τη μέση για να μην μας εμποδίζουν. Βλέπουμε και ωραίο chrome πλαστικό, το οποίο παραδόξως έχει διατηρηθεί, παρόλο που έχουν περάσει τόσα χρόνια. Τον περιστρέφουμε για να φέρουμε το πιο οργανικό τόρσο. Γυρνάμε 180 μοίρες τους ώμους, τους δικεφάλους μάλλον, να το πω πιο σωστά. Εδώ θα ανοίξουμε τα χέρια στα δύο. Ορίστε. Λοιπόν, αυτό το κομμάτι θα ανοίξει. Θα βγάλουμε το χέρι, θα το περιστρέψουμε και θα φέρουμε έξω το άλλο χέρι, το πιο οργανικό. Βλέπετε είναι σαν να έχει τρίχωμα ή κάτι τέτοιο. Θα μου πείτε μόβου τρίχωμα στο γορίλα. Είπαμε είναι 90s, είναι Transformers. Μην ψάχνετε να βρείτε λογική. Εκεί. Ωραία, το φέρουμε μέχρι μέσα. Προφανώς λόγω ετών έχουν χαλαρώσει κάποια πράγματα. Δεν πιάνουν τελείως. Εκεί. Τώρα σπρώχνουμε ελαφρώς το κεφάλι του γορίλα προς τα μέσα για να ανοίξει το τόρσο στα δύο. Θα φέρουμε έξω το κεφάλι του ρομπότ, μέσα το κεφάλι του γορίλα και το ξανακλίνουμε. Και τώρα όλο αυτό το γκρι κομμάτι που βγάλαμε προς τα πάνω θα γίνει το backpack του. Και ορίστε ο Optimus Primal σε μορφή ρομπότ. Και δείχνει... εντάξει, για μένα τότε που ήμουν πιτσιρικάς ήταν κάτι πάρα πολύ ωραίο, μ' άρεσε τρελά. Ήταν έτσι και upgrade που εμένα μου αρέσουν τα upgrades και αυτά στα ρομπότ και τα λοιπά. Οι πιο δυνατές μορφές και που συνέχεια εξελίσσονται. Αυτό που δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω είναι το εξής. Γιατί να μην έχει ποτέ έτσι μια show accurate φάτσα. Άμα προσέξετε, το πρόσωπο του Optimus Primal στη φιγούρα δεν έχει καμία σχέση με το πρόσωπο του Optimus Primal στο καρτούν. Δεν ξέρω Hasbro τι έπαιρνε σε εκείνη την εποχή. Λοιπόν, τι άλλο. Εδώ έχουμε το όπλο του, το οποίο βγαίνει η σύνδεση, πάει προς τα πάνω για να φεύγει από τη μέση και μπορεί να το κρατήσει στο χέρι του. Ωραίο. Λοιπόν, τι άλλο. Η άρθρωσή του είναι λίγο πολύ η ίδια, απλά τώρα ότι έχει μακρύτερα πόδια, άρα έχει και γόνατα. Και φυσικά έτσι αυτό το κομμάτι του πέλματος, το οποίο είναι περισσότερο για τη μεταμόρφωση, όχι για τη φιγούρα κάθε αυτή. Λοιπόν, η μέση όπως είπαμε περιστρέφεται και αυτή τη φορά περιστρέφεται και το κεφάλι του ρομπότ. Αυτό είναι. Λοιπόν, κάτι ακόμα που θα ήθελα να δείξω στη μορφή ρομπότ είναι το εξής. Ο Optimus έφερνε το backpack μπροστά, έβαζε τα χέρια στα shoulder pads σαν να ήταν χειρολαβές ή κάτι τέτοιο και δημιουργούσε αυτό το blaster, το οποίο το είχε δείξει στον ντεμπούτο του ως Transmetal, με το οποίο άρχισε να πυροβολεί και να γαζώνει Predacons. Πραγματικά ήταν έτσι ωραίο και εντυπωσιακό. Δεν θυμάμαι αν το είχε ξαναδείξει ως gimmick στη σειρά, αλλά ήταν έτσι πολύ ωραίο. Primal, destroy him! My turn. Συν το γεγονός ότι τα ρόπαλα στην πλάτη μπορούν να φύγουν και να τα κρατήσει στα χέρια του. Ορίστε, 1,
2. Τέλεια. Let's mingle. Right behind you, big buddy! Λοιπόν, πάμε να δούμε και το τελικό συμπέρασμα. Για παιδική φιγούρα είναι καλή. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι να παίζω με αυτό ατέλειωτες ώρες. Ήτανε Optimus Primal, έτσι, ήτανε ο αρχηγός, εννοείται, έτσι, από τις αγαπημένες μου φιγούρες. Ως φιγούρα καθ' αυτή είναι αρκετά basic, εύκολη στη μεταμόρφωση. Αυτό του το δίνω και προφανώς καλής ποιότητας, γιατί παρόλο που έχουν περάσει 2 δεκαετίες και βάλε, έχει διατηρηθεί καλά. Εντάξει, κάποιες κλειδώσεις μπορεί να έχουν χαλαρώσει, αλλά αυτό έχει να κάνει καθαρά, έτσι, με τα χρόνια. Αλλά το χρώμα του, ας πούμε, η ποιότητα του πλαστικού στέκεται. Το chrome εδώ στο μπλε παραμένει έτσι ωραίο, αστραφτερό και εντυπωσιακό. Τώρα σκέφτομαι πως ήταν σε σύγκριση με την πρώτη φιγούρα του Optimus Primal από την πρώτη σεζόν των Beast Wars. Εκεί δυστυχώς ο Transmetal είναι λίγο υποδέστερος, γιατί ο άλλος ήταν και πιο ψηλός και είχε και πολύ περισσότερα όπλα. Αλλά είναι μια ευχάριστη φιγούρα, καλή, έτσι, ωραία, από το παρελθόν, για όποιον έχει έτσι νοσταλγία. Είναι πολύ ωραίο, εμένα μου άρεσε. Λοιπόν, αυτά και από μένα, το Blast from the Past θα συνεχιστεί και στα επόμενα 2 reviews. Μέχρι τότε μπορείτε να μας κάνετε like, subscribe στο κανάλι, να ειδοποιήσετε για τα καινούργια βίντεο με το καμπανάκι όπως αλλιώς θέλετε, να σχολιάζετε ό,τι σας αρέσει, να μας ακολουθείτε στη σελίδα μας στο Facebook, να βλέπετε τα βίντεο μας και στο monkeybros.gr. Άμα θέλετε να ακούτε τη φωνή μου με top 10 για pop κουλτούρα κτλ, μπορείτε να επισκέπτεστε το nerdpop.gr και ραντεβού στο επόμενο βίντεο. The heroic continues. Well, that's just prime.